Γεια σας, γιατρέ. Γεια σας, κύριε. Ξέρετε, σας πήρα τηλέφωνο για το πρόβλημα που έχω. Ναι, για πείτε μου. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω ακόμα το πρόβλημά μου. Κάποια κύριε, καταλαβαίνω. Από ό,τι κατάλαβα, το πρόβλημά σας είναι πάρα πολύ μεγάλο, κύριε μου, έτσι. Βέβαια, για το θέμα μου, ξέρετε, είμαι και η γυναίκα μου της ξενερώνει που είμαι τυχιές. Λογικό, κύριε, η οποιαδήποτε κοπέλα που θα πήγαινε μαζί σας θα είχε πρόβλημα. Αλλά μη στεναχωριέστε, ήρθατε στον κατάλληλο άνθρωπο για να σας κάνει καλά. Σηκωθείτε. Λίγη γιατρέ μου, μπορείτε να μου κάνετε καλά. Μπορώ να σας κάνω καλά, κύριε. Αλλά μισό λεπτό. Μισό λεπτό να σας εξετάσω. Σηκώστε χέρια. Δείξτε. Α, ναι, βάρε τα μπουρλα. Κάτσε. Από ό,τι κατάλαβα, κύριε, για ρίξτε το στόμα σας μόνο. Ναι, υπάρχει πρόβλημα. Ο λάριγκάς σας έχει κατεβεί και από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να τον έχετε μεγάλο, κύριε. Θα σας γελάσω και η γιατρέ μου κυμαίνεται στους 60 με 70 πόντους. 60-70 πόντους, μα είναι τρελός άνθρωποι μου. Τέλος πάντων, για να γίνετε καλά πρέπει να σας κόσω τουλάχιστον το μισό. Δεν ξέρω γιατρέ μου τι λέτε, μισό λεπτό να το σκεφτώ. Ευνησίες. Ναι, γιατρέ μου το κάνουμε, η γυναίκα μου ξενερώνει, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, θέλετε να σας κάνουμε τώρα. Τώρα πάμε γιατρέ μου, δεν αντέχω άλλο να είμαι γυγές. Οκ, πάμε κύριε, εδώ είναι το κρεβάτι, ξαπλώστε. Μάλιστα γιατρέ μου. Γεια γιατρέ μου, καταπληκτική δουλειά μιλάμε χειριστηπέδια, αφήστε τα. Καταπληκτικά. Αλλά ξέρετε υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι, Η γυναίκα μου ξενερώνει τώρα που έχω τέλος από τους μόνο. Και θέλω να σας πω, μπορείτε να μου το ξαναβάλετε. Δεν γίνεται.